ξεκινήσω. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε dress to impress, αλλά δεν θα βαθμολογούμε τους άλλους, μόνο τις φίλες μας. Θα πείτε για καλέ, hello, ξυπνήστε. Ναι, εκτός από την Ιωάννα. Ωραία, από εδώ, Ωραία, αριστερά από αυτή με την Best of VIP που είναι η Ιωάννα, είναι η Μαρία. Δεξιά είμαι εγώ που χοροπηδάω τώρα και ακόμα δεξιά μου είναι η Ευαγγελίνα. Για να δούμε τι λέει. Boss. Ωραία. Ξεκινήστε κορίτσια, ξεκινήστε. Boss. Τι. Τι είναι αυτό? Ποιος γίνεται boss και έχει κάνει ένα παιδί, ένας έχει κάνει boss και έχει κάνει αυτό το κουτσιδάκι πάνω που λέγονται στο ξεδάκι. Δεν ξέρω τι εννοείς. Να δείτε την ψηφοφορία. Οκ. Παιδιά, πάμε χάλια. Ποιος... Κι εγώ είμαι χάλια, κορίτσι μου, τι μου λες? Hello, γεια σας παιδιά. Καλά, είναι λες και εγώ, επειδή έκανα μια φορά το pause, ξεκίνησα με το hello. Πού είναι τα παπούτσια, ξέρει κανείς? Πού είναι τα παπούτσια, πείτε μου, εγώ γιατί πάω από εδώ που είναι οι χώρες, θέλω παπούτσια. Πού είναι τα παπούτσια, πείτε μου πού είναι τα παπούτσια, σας παρακαλώ. Λες και ξέρω που είναι και ρωτάω που είναι τα παπούτσια. Είμαι στο κέντρο, όχι. Ναι. Okay. Α, ναι. Ναι. Λοιπόν. Ναι.
Ναι. Εγώ είμαι αυτή. Εγώ είμαι. Όχι ρε, ωραία είναι. Εμένα πιο πολύ μ' αρέσει το μαλλί και η φάτσα. Και η τσάντα και τα ρούχα και οι πόντες. Ναι. Ναι. Α. Οκ. Μαρία. Δεν ξέρω. Η Μαρία βγήκε δεύτερη και εγώ τρίτη. Τι είναι αυτό? Η Ευαγγελίνα βγήκε πρώτη. Εγώ βγαίνω συνήθως δεύτερη και όλα πρώτη. Σου πήρα τη σειρά. Σου πήρα τη σειρά. Χαχα. Γιατί γράφεις τι? Μαρία, είσαι εκτός θέματος. Και βγήκες δεύτερη. Δεν είσαι αφεντικό. Μαρία, ξέρεις τι σημαίνει boss? Ωραία. Τι? Τι είναι αυτό? Μαύρο outfit. Γιατί λέει old school? Θέλει το διευθυντή. Εγώ θα βάλω κάτι σε σχέση με το σχολείο σε χρώμα μαύρο. Δεν κατάλαβα πολλά. Δεν έχω... Ούτε εγώ έχω καταλάβει. Παλιό σχολείο λέει. Δεν βάλω πολύ σχολείο. Απλά θα κάνω ένα μαύρο outfit. Που είναι σχολείο. Είναι πρωινό σχολείο. Πρωινό σχολείο, δεν υπάρχει. Πηγαίνετε παλιό εδώ παιδιά. Ναι, κάποια παιδιά μοιράζονταν το σχολείο παλιά και κάποια πηγαίνανε πρωί και κάποια απόγευμα. Ναι, έχετε δίκιο, αλλά γιατί να δείτε μαύρα? Ναι, όντως. Εγώ θα κάνω τώρα layering. Εγώ πώς έχω γίνει έτσι? Χάλια είμαι. Έλα στο κέντρο και θα δεις πώς είμαι. Γραβάτα που έχει? Γραβάτα θα σου δείξω το έχει. Εγώ δεν ξέρω όλο, παίζει πάρα πολύ καιρό τώρα. Πού είσαι? Στο κέντρο. Ωραία, έρχομαι. Εδώ έχει γραβάτα.
Α. Να, εδώ, sorry. Δεν θέλω να τη βάλω και εγώ που την ήθελα. Να, εδώ. Ναι, γιατί πάμε σχολείο και πρέπει να έχουμε γραβάτα. Εμένα, γιατί δεν μου τη βάζει. Κορίτσια, πού τα παντελόνια. Συγγνώμη, δεν ξέρεις πού είναι τίποτα. Ξέρω, αλλά δεν θυμάμαι. Δεν ξέρω, παιδιά, δεν μας ξεχώρισαν. Ιωάννα! Α, εντάξει, τα βρήκα. Τι? Γιατί δεν μιλάω. Κάτσε θα το δω στο... Λακκοσμήμα. Α, τέλεια το μήνυμα. Αλλά δεν είναι. Πού είναι τα παντελόνια. Δεν ρίσκεις με τα παντελόνια. Μαζί είναι εδώ. Ναι. Τα τζιν είναι εδώ. Πού είσαι, κάτσε. Έλα στο κέντρο. Εντάξει, ήρθα. Α, να, σε βλέπω. Έλα εδώ. Να. Α, εντάξει. Δεν και την άλλη εδώ. Δώσε ρωτώ, γιατί είσαι σχεδόν πάντα εκτός θέματος. Εγώ τώρα πάω να βάλω μουρί και μαλλιά. Εγώ μαλλιά έχω βάλει γέλιο. Μαλλιά έχω βάλει σχολικό. Τι? Δεν θέλει σχολικό. Ναι, παιδιά, εγώ ένα σχολείο, ρε. Εγώ ένα τέλειο του κωδικού. Ναι, αλλά δεν είναι μαύρο. Έτσι δεν είδαμε να λέει. Ναι, black outfit έλεγε, black outfit. Άμα δεν ξέρεις ποια, παιδιά, άμα θυμάμαι και αυτά που ξέρουμε. Εγώ καλά με μαύρο outfit, μετράει. Να, νομίζω, δηλαδή. Εγώ, παιδιά, έχω από κωδικούς τέλειο. Κι εγώ αυτό έχω. Ωραία, εγώ είμαι έτοιμη, θα με δείτε στο κέντρο πώς είμαι. Α, όχι, πρέπει να πάρω και τσάντα, καλέ. Πρέπει να πάρω και τσάντα. Όταν έχω τσάντα. Κορίτσια, άμα θέλω να βγάλω κάποια ρούχα, από πού τα βγάζω. Ναι, έχω πέσει ρε ντρες. Το βρήκα. Η Μαριά έχει ξεχάσει τα πάντα, δεν ξέρει τίποτα. Η Μαρία δεν έχει πει ποτέ ντρες στην πρέσ. Αλήθεια. Ναι. Α, δεν με θα λες αυτά, Μαρία. Πού είναι η τσάντα. Α, τσάντα, γιατί πάω κωδικούς. Ωραίο outfit έχεις. Πώς είπαμε. Ευαγγελίνα. Γιατί θα στείλω και σένα, Εύα. Σένα σήμερα το outfit μου. Εγώ έχω κάνει ένα σχολικό. Πάω να βάλω τις ίδιες κάτσεις με σένα. Κορίτσια, πού είναι οι τσάντες. Εγώ να σου δείξω, εδώ στο κέντρο. Α, να σου βλέπω, άστο. Εδώ είμαι, εδώ. Με το μάγο μάλλον μου βλέπεις, εδώ. Ναι. Ωραία, έλα εδώ. Κάτω είναι εδώ. Α, ναι, ξέχασα. Λέει και έχεις δει τότε τι ξέχασα. Λάνα είναι με το γελί. Μάλλον όχι. Κορίτσια, έχουμε 3 δευτερόλεπτα. 3, 2, 1. Τελειώσαμε. Εγώ είμαι αυτή. Είναι κανονικό outfit που έχουν σε όλα τα σχολεία. Είναι κανονικό outfit που έχουν σε όλα τα σχολεία. Τα ιδιωτικά. Όχι, σε όλα. Ναι, στα ιδιωτικά. Μας ξέχασα να σου βάλω φτεράκια γιατί είμαστε στο φορτιστή. Sorry. Παιδιά, εμένα μου βάλατε. Ναι, εγώ σε βάλα πρώτη. Τι αυτό ρε Μαρία, αυτό είναι φόρεμα. Τότε εγώ φταίω να μην βάλω στη Μαρία. Τι κίνησες κάνεις. Μαρία, ακούστε, όταν παιδιά είναι κάτι εκτός θέματος, είναι κάτι που δεν μας αρέσει, θα βάζουμε 4 στο μάλλον και
ένα jazz club. Ναι. Αυτό είναι το θέμα. Jazz club είναι το θέμα. Ναι. Ναι. Κάτσε, δηλαδή τόση ώρα έχει κάνει. Μαρία, απλά πες σε όλους, μας βλέπουνε κιόλας, πως δεν έχει παίξει ποτέ ρόμπλο. Το έχουν ακούσει πριν που το έχω πει εγώ ότι η Μαρία δεν έχει ξαναπαίξει ποτέ Dress to Impress. Να το παραδεχτεί εννοώ. Ποια είναι η λέξη? Καλά. Το όνομά της είναι λέξη. Παιδιά, μ' ακούτε εμένα. Ναι. Αυτή έχει τη δει μπαλερίνα. Α, καλά, η μπαλερίνα. Η μπαλερίνα γκρινίλα. Πρέπει αυτή να μην ξέρει τίποτα, γιατί δεν ξέρει που, γιατί είναι μαύρη, δεν έχει βάλει σχεδόν τίποτα, μόνο φούστα και μαλλιά. Και βάτσα. Και μπλούζα. Βγήκε πρώτη η Μαρία και εγώ δεν βγήκα, γιατί όμως? Βγήκα πρώτη, η Μαρία βγήκε πρώτη, θα πρώτη. Τι γίνεται να βγαίνει τόσο ψηλά, Μαρία? Παίζουν κάποια άλλη φύση και εμείς δεν το ξέρουμε. Εγώ η Ευαγγελίνα έπρεπε να βγούμε πρώτες και και μια από τις δύο μας δεύτερη. Η Μαρία είναι πάντα στο άσχετο. Πώς βγαίνει? Μαρία, δεν είναι μυστός. Δεν ξέρω γιατί το έχω πάθει αυτό. Παιδιά, είμαι και τελειώνω να δείτε ξανά. Ναι. Πάμε εδώ στο παρκούρ. Ελάτε εδώ στο παρκούρ. Παιδιά, εγώ και παρκούρ κάνω το έχω κερδίσει μόνο μία φορά. Εγώ έχω κερδίσει πολλές φορές. Μαρία, μη έχεις θέματα. Δεν έχεις θέματα. Ναι, εννοώ να ξέρεις. Πώς ανεβαίνουμε? Πώς ανεβαίνουμε σε αυτό το πράγμα? Παιδιά, τι θέμα είναι αυτό πάλι? Λέει sporty outfit. Ναι. Θέλει ένα αθλητικό. Θέλει αθλητικό. Κάτι αθλητικό. Αθλητικό, ωραία. Ναι, όντως. Τι είναι αυτό το θέμα, γιατί λέει αθλητικό ένα business, εγώ δεν ξέρω που είναι τα πολλά. Ναι. Να σας πω, ξέρει κανείς που είναι σωστάκι, όχι Δήμο. Όχι, ξέρω. Θα κάνω κάτι που ξέρουμε μόνο εμείς. Δεν το ξέρει κανένας άλλος, αλλά ναι. Η Εύα θα καταλάβει, νομίζω, πιο εύκολα από τη Μαρία. Εγώ βάζω κάτι σαν αθλητικό. Σημερινή. Δεν ξέρω. Εγώ ήθελα να κάνω την νύχια Μαρουσίου, αλλά δεν ξέρω πώς θα πετύχει. Ωραία, χάλια, δεν μας καθόλου. Πάμε να κάνουμε... ξέρω εγώ... τένις. Εγώ κάνω αθλητικό γενικώς. Ξέρετε πού είναι οι ρακέτες και αυτά? Ναι. Για να σε βρω, έλα στο κέντρο. Έλα στο κέντρο για να σε βρω. Εμένα. Ναι, έλα στο κέντρο για να σε βρω, να σου δείξω που είναι. Α, αυτή εδώ είσαι. Εγώ ξέρω πού είναι. Εγώ ξέρω πού είναι, καλέ. Α, ποιος τις ψάχνει? Εδώ δεν. Όχι, δεν ήταν εδώ. Ρε, δεν ήταν εδώ. Δεν ήταν από εδώ. Να, εδώ είναι. Παιδιά, δεν ξέρω, δεν μας καθόλου το δύσκολο.
Ναι. Πόση ώρα ξέρει? Τι πόση ώρα ξέρω? Πόση ώρα τραβάμε? 20 λεπτά και 34 δευτερόλεπτα. Τόσο πολύ. Το προηγούμενο ήταν πιο πολύ. Το τραβήξαμε εδώ και πολλή ώρα. Ναι. Ντάντι, ήδη... Ναι. Θα κάνεις μοντάζ. Λοιπόν, πού... Σας αρέσει το θέμα? Έτσι και έτσι. Εμένα δεν μ' άρεσε η μπλούζα που έχω βάλει. Θα βάλω... Εγώ είμαι έτοιμη. Αλήθεια, ξεπρόλαβα. Δεν θέλω κανένα θέμα όντω. Θα ντροπιαστούμε, θα γίνει, θα μας κάνουμε το σχάθι. Ωραία, εγώ είμαι έτοιμη. Μας το έπεσε 150 Δεν πειράζει, μωρέ, σας το ξαναλέω. μπαμ. Η άλλη έκανε ποδοσφαιρίστρια. Εγώ έκανα τέννη. Και εγώ για τέννη. Ρε, είμαι ακριβώς αυτή δίπλα σου. Ωραία μπλούζα έχεις βάλει πάντως, ωραία. Πάω να βάλω το γύμαλι με σένα, δεν μ' αρέσει αυτό που έχω. Γιατί δεν σου δίνει στο τσάτ? Δεν υπάρχει άλλο τζάκι. Υπάρχει και κολλάζει στο τσάτ. Επίσης, σειρά για τα κολλήσει δεν έβαλα τελικά. Μαρία, μας ακούς? Ναι. Πού τη βρήκες την κοτσίδα, πού τη βρήκες την κοτσίδα. Μαρία, από πού τη βρήκες? Ναι, ενώ σε ποια σειρά, μήπως... Δεν τη βρήκα σε κάποια στιγμή της ημέρας. Παιδιά, δεν μου αρέσει καθόλου το outfit. Παιδιά, δεν θα χάσω, ρε. Είναι high το outfit. Αν αλλάξω και νύχια, γιατί χάλια. Έλα! Α, επιτέλους έφυγε αυτή. Ωραία, εγώ έβαλα χθες. Κάνω νύχια Πού είναι τα τέτοια, πού είναι, σε βλέπω εδώ, αυτή εδώ είσαι. Πού είναι τα κολάν, πού είναι τα κολάν. Κάτσε να σε δω. Εδώ. Εδώ, κοίτα. Ναι, Εδώ στο τσάκι σε να. ακολουθάω. Α. Όχι, δεν πρόλαβα. Ρε, είμαι και πρώτη. 5 αστέρια, 5. Είπαμε, άμα είστε λίγο εκτός θέματος, βάζουμε 4. Μα γιατί απλά δεν έβρισκα τα μαλλιά που έβαλες και ούτε αυτά που είχα βάλει. Εντάξει, Μαρία, πριν έβαλα 4, γιατί ήταν εκτός θέματος, ρε φίλε. Εγώ. Εκδιώνει με αυτή. Το ξέρω. Σήμερα, Τι κάνεις, κοπέλα μου, σήμερα σαν. απλά είδα μία πόσα που λέγεται σήμερα και εγώ είπα σήμερα and time. Όχι τένις κάναμε. Μαριά, έχεις βάλει κοβάκια. Δεν ξέρω. Είσαι εντελώς, όχι εντελώς, τα κοβάκια είναι εντελώς εκτός θέματος. Πόσο καιρό παίζεις στην Βρέση, Μαρία? Δεν έχω ξεκινήσει, δηλαδή τώρα φέτος πήγα στο Βρέση. Εγώ φέτος, ξέρω εγώ 2 μέρες. Το μεταξύ όλα είναι άμεσα, το μεταξύ δεν πάω βόλεϊ και πουλτό.
Οκ. Γιατί το άφηλες αυτό? Εγώ. Τη φωτογραφία εννοώ. Το άφησε το τι. Καλά, η άλλη έχει τη μπομπομ. Α, καλά, είναι σαν σλατίνα. Έχει πάρει το μπλουζάκι με μένα. Τα παπούτσια πού είναι? Δεν ξέρω. Ποιοι είναι αυτοί, καλά. Ούτε μπάλα, ούτε τίποτα δεν είναι. Έτσι μαύρο. Τι έγινε? Τι? Τι έγινε? Τελείωσε με η μπαταρία πάλι γιατί η γιαγιά μου πήρε το φορτιστή. Αυτή γιατί κλαίει? Τι κάνετε? Ξέρεις, πάρει μια αριστερή φατσούλα. Α, καλά. Πού θα να πω γύρισε το βίντεο σου? Βγήκα πρώτη! Μπράβο, αλλά αυτό θέλω να το γύρισε το βίντεο σου. Ναι. Τι? Λοιπόν, ελάτε εδώ κορίτσια. Εγώ είμαι πρώτη. Τώρα μπαίνω. Δεν ξέρω. Όχι. Έλα στην τρίτη θέση, Μαρία, έλα στην τρίτη θέση. Ελάτε στις θέσεις για να το κρύψουμε εδώ, ελάτε. Παιδιά, μην το κλείσεις, δεν θέλω κι εγώ να παίξω. Είναι αργά τώρα, Ευαγγελίνα, έλα. Εγώ βγήκα, δεν θα. Ωραία. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Η Ιωάννα τώρα θέλει να μπει, αλλά είναι αργά. Θα παίξουμε άλλο. Οπότε, bye bye. Bye. Α, καλά, η Ιωάννα ήρθε τώρα. Το πρόλαβε. Από εδώ η Ιωάννα, η γκρι.